Μα επιτέλους, τι άλλες συμφορές θα μας βρουν? Δεν γίνεται χειρότερα, δεν γίνεται! Δεν μπορεί να γίνει πιο άσχημα, συμφωνώ. Κυρία Άντζελα, θέλω να πάω να τη δω! Είναι κρίσιμη η κατάστασή της και δεν θα βοηθήσει να πηγαίνουμε όλοι μαζί. Θα πρέπει να πηγαίνουμε αναδόσεις. Τώρα, ας πούμε, είναι ο Πόλεος εκεί. Ναι, δίκιο έχετε. Ήθελα να ξέρω γιατί να το κάνει αυτό εξ αρχής. Γιατί να αυτοκτονήσει η Δομνίτσα. Μια χαρά δεν ήτανε. Με τα δραματά της, τα βασανά της, τη φτώχεια της. Κυρία, η Δόμνα το έκανε αυτό επειδή η πανούργα κακιά γιαγιά μου σύναπτε ερωτικές σχέσεις με τον άντρα της για να με καταστρέψει. Μου το εκμυστηρεύτηκε η γιαγιά μου για τη σχέση τους. Τι λες, παιδί μου? Είμαι σίγουρος ότι για αυτό το έκανε. Και γιατί δεν μας είπες ποτέ πως ο Αλέκος τα έχει με τη γριά? Γιατί είχα κάνει συμφωνία μαζί του, κυρία, πως αν η Δόμνα επιζήσει θα της δώσει διαζύγιο και δεν θα της παίρνει λεφτά. Ω, τι ρομαντικό. Αλλά τώρα που η Δόμνα μάλλον θα... Τι νόημα έχει να το κρύβω πια? Θα πάω στο νοσοκομείο γιατί σε λίγο ξεκινάει η επέμβαση. Γιατί να το κάνει αυτό εξ αρχής, μπορείτε να μου πείτε γιατί? Γιατί έμαθε πως ο άντρας της τα έχει με τη Θεανό Βέρμου. Τη Θεανό Βέρμου, την υπηρέτρια που σας εγκατέλειψε για να φύγει με έναν γκόμενο στο Βλαδιβοστόκο. Όχι καλά, τη γριά. Άρα για τον άντρα της έκανε την απόπειρα εξ αρχής. Τορκίζομαι ότι θα το πληρώσει πάρα πολύ ακριβά αυτός ο Αλέκος. Κοίτα να δεις όμως που έφτασε η κοπέλα για την απιστία. Ο Χριστόφορος Ιάκωβος μόνο διαζύγια ήξερε να ζητάει. Καμία φαντασία, καμία. Και η θέα του χρήματος επέστρεψε, κυρίες και κύριοι. Βιόλη, πόσο χαίρομαι που σε ξαναβλέπω και δεν θα χρειαστεί να ξαναδώ τη μάνα σου. Γεια σου, μητέρα, καλώς ήρθες. Καλώς σας βρήκα, κόρη μου. Μα εσύ έλεγες κάτι για διαζύγιο. Τι διαζύγιο? Ο Χριστόφορος Ιάκωβος μου ζήτησε διαζύγιο και είναι αμετάκλητος στην απόφασή του. Να σκάσω είμαι. Καλά, βρε παιδί μου, και εσύ κάθε φορά που θέλει διαζύγιο μετάκλητος είναι. Πάρε το τζετ και πήγαινε να τον βρεις. Ναι, καλή ιδέα. Λοιπόν, να πηγαίνω κι εγώ. Περίμενε, φίλοι, έρχομαι κι εγώ μαζί σου. Είμαι πολύ ανήσυχη, φίλοι. Για τη Δόμνα. Για όλα που να πάρει ο διάολος, μα πιο πολύ που δεν μπορούμε να αποδείξουμε την ενοχή αυτής της σατανικής Ντέμπορας. Τη βάλαμε στο πλούσιο σπίτι μας και μας το διέλυσε. Αυτή και η ησυχαμένη ερωμένη σου η Μίνα. Τι είναι πολύ? Ποιο μύρι? Τι πράγμα? Τι σου λέει? Ότι υπάρχει, λέει, κάποιο μύρι κάτω από το κρεβάτι της Δόμνας και ηχογραφούσε τα πάντα. Δεν ξέρουμε ποιος το έχει βάλει. Ο Ιώσιπος μου έχει ζητήσει ένα μύρι για να το πάει κάπου. Ο Γλυκούλης θέλει να έχει καταγεγραμμένη τη Δόμνα για να εγκληματιστεί σε αυτά που της έλεγαν οι γιατροί και επισκέπτες. Έλα πολύ. Και τι κατέγραφε το μύρι? Άρα υπάρχει ομολογία της Ντέμπορα. Τι άλλο? Τι πράγμα? Τι έγινε, φίλε? Με τρομάζει το ύφος σου. Οδηγία γρήγορα πίσω στην έπαυλη. Βιόλη, δεν θα το πιστέψεις. Υπάρχει καταγεγραμμένη ομολογία της Ντέμπορα, καθώς και ομολογία των ανθρώπων που ενεπλάκησαν στην πλεκτάνη με το μύρι. Ποιοι είναι οι αρμόδιοι? Ο Αλέκος Τσάπαλος και η Θεανό Βέρμου που είναι εραστές. Οδηγέ! Σταμάτα! Σταμάτα! Πού πηγαίνεις, Διόλη? Πηγαίνω εκεί που πηγαίνουν όλες οι πλούσιες όταν περνάνε τις σύστατες συμφορές. Πηγαίνω να ταΐσω τα περιστέρια στο σύντο. Ήρθα για να σε βρίσω. Τι έχουμε να χωρίσουμε πια, δεν θα πρέπει να με βρίσεις. Αφού να σου πω, Χριστόφορε Ιάκωβε, είμαι ένα εξάλλο.
2 ώρες και 20 λεπτά το έκανα με το λίρο, ξέρετε από τα νεύρα. Έτσι όπως πήγαινε ο πιλότος για να έρθω γρήγορα, 2 μήνες με υποδημητικά πουλιά πήρε παραμάζωμα. Τα κακόμοιρα. Στη θέση σου θα αποκαλούσα κακόμοιρο εσένα. Βρε δεν τρέπεσαι, τι είναι αυτά τα τσίρκα. Διαζύγιο μέσω gov.gr. Gov.gr. Έτσι ακριβώς είναι. Βάζεις μια υπογραφή ηλεκτρονικά και επί τόπου διακόπτεται ο γάμος μας μέσω του συστήματος. Μα διαζύγιο online. Τι είναι τέλος πάντων το διαζύγιο? Δήλωση self-test. Συγγνώμη, σε εκνεύρισε ότι σε χωρίζω μέσω gov.gr. Φυσικά. Γιατί? Και για να έχουμε το καλό ερώτημα τώρα που το θυμήθηκα. Γιατί με χωρίζεις? Γιατί με απάτησες με τον γυμπουρό τον δίπλα, Άντζελα. Έμαθες για... Και μου το έχεις υποσχεθεί, Άντζελα. Δεν θα ξαναπήγαινες με φτωχό. Το ήξερα. Κάτι το έλεγε μέσα μου ότι αυτός δεν είναι πλούσιος. Τουλάχιστον αυτός πήρε τα λεφτά και εξαφανίστηκε. Τι έκανα, τι έκανα, τι έκανε. Αλλά οκ, δεν σε χωρίζω γιατί με απάτησες. Σε χωρίζω γιατί αποφάσισα να προχωρήσω τη ζωή μου. Με ποια? Με εμένα, ναι. Χριστέ μου, να καλέσουμε ένα γιατρό, τι ξεκάναμε. Μπάστα, τουρλουμπίνο. Τι κάνεις εκεί? Να τη βρέξω μία να συνέλθει. Έλα. Είπαμε να κάνω μια δραματική έκφραση. Μην το πάρεις και της μετρητής, έχω κάνει και μαλλί σήμερα. Μπορεί κάποιος να μου εξηγήσει τι ακριβώς έχασα? Έχασες τον άντρα σου από μένα, ναι. Μισό βρε μπουμπού. Είχα κατέβει στο Μπουρνάζι για να συναντήσω αυτό τον Αρίστο και ο detective που είχα βάλει για να σε παρακολουθεί σας τσάκωσε. Στο σπίτι του όμως ήμουνα και εγώ. Μαθαίνω τη φάση και τρέχω στην εκκλησιά να σε βρω. Α, έτσι έμαθες για μένα και τον Αρίστο. Τσιμάνι είσαι. Με το που γίνεται ό,τι γίνεται με εμάς, τρέχω αμέσως στο σπίτι του Αρίστου να του χέσω τα ύπατα. Και βλέπω τον Χριστόφορο Ιάκωβο και καίω φλάτσα. Αφού τον είδες και πιο πριν. Ναι, αλλά δεν τον παρατήρησα, γιατί έκανα δειλιά. Αφού δωροδόκισα τον Αρίστο, πήγαμε την Τζίνα μία βόλτα στην πλατεία με το μηχανάκι της και είδα ότι ταιριάζουμε και έχουμε πάρα πολλά κοινά. Τι κοινά, μωρέ! Αρχικά τότε οι έτσι μας κάνανε τα ράντια. Και μετά γνωριστήκαμε, το ένα έφερε τ' άλλο και για να μην στα πολυλογώ χρειαζόμαστε να παντρευτούμε και γι' αυτό θέλουμε μια τζίφρα. Γι' αυτό υπόγραψε σε παρακαλώ να το λύγουμε. Αυτό ήταν λοιπόν, ήρθε το φινάλι του γάμου μας. Να ζήσει ευτυχισμένη! Εσύ θα μας παντρέψεις εννοείται. Εννοείται ξέρω εγώ. Αλλά παιδιά μου, πρέπει να σας αφήσω. Φεύγω στην Ελλάδα, γιατί έχει γίνει το σύστριγκλο. Τα λέμε! Γεια χαραντάν και τα κουγιά μπαγλάν. Και τώρα του Λουμπίνο, οι δυο μας. Τώρα ήρθε η ώρα να εκφράσουμε τον πόθο μας. Ωραία. Λοιπόν, εσύ περίμενα στο αυτοκίνητο με την Ιβόνη, θα τον αναλάβω εγώ αυτό. Δεν είσαι με τα καλά σου. Στο κάτω-κάτω η συμφωνία για το μέρη ήταν δική μου. Ναι, αλλά ο πόλος την έκλεισε. Ναι, αλλά εγώ είμαι ο διευθύνων σύμβουλος της εταιρείας. Α, εσύ είσαι ο διευθύνων σύμβουλος.
Λοιπόν, μεριάστε. Α, για να σου πω. Εγώ κάνω κουβάντα εδώ πέρα. Εσύ με νιώθωρη και μας δίνεις το κινητό. Στο πράγμα ήταν το φαρμακείο για να πάθει τα χάπια της οστεοπόρωσης. Γιαγιά, είναι επικίνδυνα αυτά τα πράγματα. Δεν γίνεται να περιμένεις το αυτοκίνητο. Να πας εσύ στο αυτοκίνητο. Τώρα διακυβεύεται το μέλλον της εταιρείας. Ναι, αλλά η εταιρεία είναι δική μου, μητέρα. Οκ, the stage is yours. Ευχαριστώ. Και γιατί μου βάλετε κουκούνα, αφού ξέρω ποιοι είστε. Ήταν για να μην βλέπουμε τη σκατόφατσα σου. Αλλά έχω έμαθα κάτι το οποίο με στεναχώρησε πάρα πολύ. Και τώρα κόπτομαι εγώ, τι μάθετε εσείς. Ρε, παρατήσαμε. Λοιπόν, ως εδώ οι ευγένειες. Μα επιτέλους, τραγωνιένος δηλαδή. Λοιπόν, η μέρα είναι μικρή και εγώ μεγάλη. Άντε, να τελειώνουμε. Α, ωραία. Να. Ήρθε η ώρα του, τσάπαρε. Ήρθε η ώρα σου. Ο κριτής σου βρίσκεται μπροστά και θα αποδώσει δικαίωση. Γιαγιά, δεν μπορούσε να φύγει καμιά υπότοκονα. Μιλά καλύτερα στην κυρία. Θα μου κλάσεις μία μάτα. Δεν θέλω που πέθανε την γυναίκα μου. Με βράτε κι άλλο χρόνο. Αποκλείστατε. Είμαι τόσο έξαλλος με τη συμπεριφορά σου σαν άνθρωπο, αλλά προπάντων σαν σύζυγος. Που τώρα αυτή τη στιγμή έχει έρθει η ώρα να πληρώσεις για τη δόμη. Τι πράγμα, αυτό να ξεχάσεις. Δεν υπάρχουν λεφτά ούτε για τις γάλες της. Να. Σήμερα θα σε κάνω να φτύσεις το γάλα που βίζαξε από τη μάνα σου. Έκανες τη γυναίκα σου να χαροπαλέει εξαιτίας της θεανούς βέρνου. Κοιτάξτε, σχετικά με αυτό. Μας και μιλάς στα θήκη. Έλα να πάρω θέση. Όχι. Δεν θα επιτρέψω ποτέ, μα ποτέ, κανένα να μου φάει λεφτά και να πειράξει δικό μου άνθρωπο. Έχει χάρη που δεν είναι εδώ η Βιόλη. Να σε σάπιζε και εκείνη. Ράτος την κατάτησες. Αλήθεια, η μητέρα πού είναι? Όχι άλλο, σας παρακαλώ, αφήστε με. Δεν μπορώ άλλο. Σας αγγελάνω στο συγκεκριμένο, αφήστε με. Αχ, καλέ μου. Το ξύλο πριν ήταν για τη δόμνα. Τώρα είναι για το μύρι. Τι, γνωρίζετε και γι' αυτό? Ναι, τα ξέρουμε όλα. Πες μας που βρίσκεται η παρούργα Θεανοβέρμα. Δεν ξέρω τίποτα. Ούτε για το μύρι. Μου έχουν στήσει φλεξτάνοι. Λέξτε να τελειώνουμε. Λέξτε έχω να ετοιμάσω βαλίτσες. Ω Θεέ μου. Αρνείσαι ότι το έκανες σε συνεργεία με την πανούργα Θεανοβέρμο την οποία προσπαθείς να κρύψεις. Το αρνείσαι? Δεν θα πω λέξη. Πες μας που βρίσκεται η πανούργα Θεανοβέρμο. Όχι. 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 Το πάμε. Δεν είμαι καλά. Δεν είμαι καλά. Πού είναι, πού είναι? Πού είναι? Δεν θα μιλήσεις. Έτσι δεν είναι υποβός που σου σκούλει καντέρα. Νομίζεις πως θα με φοβήσει ένα πιστόλι? Δεν θα πω κουβάντα. Α, ωραία λοιπόν. Ρωτώ απαντάς. Υπάρχει μια σφαίρα στο όπλο. Ας παίξουμε το παιχνίδι των ερωτήσεων. Πού του βρήκε η γιαγιά το όπλο? Το πήρα. Ξέρετε πόσες απειλές δέχονται οι γυναίκες στην εποχή μας? Μία λαϊκή να πας, πετάγεται ένας αλυτεράς και... Φοβάται, ας πούμε, τώρα αυτή η γυναίκα να πάει στη λαϊκή. Δεν πρόκειται να το κάνω. Α, δεν θα το κάνω, Λοιπόν, πάντα παραπέρα, μην μου ξεφύγει καμιά ξόφαση. Δεν μου λες, Αλέκο, θες να παίξεις το γιακουμί σου ρώσικη ρουλέτα? Παρετού. Πού είναι η πανούργα, Θεανό? Εκεί που είναι. Και σου το είπα να σε σπυρώσει, πρέπει να σε σπυρώσει! Φαίνεται η υπομονή μου εξαντλείται. Αλλά να μην σημαντεύεις με αυτό. Πού είναι η πανούργα, Θεανό? Δεν ξέρω.
Οκ, τελευταία άσφαιρη. Η επόμενη είναι μια σφαίρα. Πατάω. Όχι, θα σας πω. Είναι στο σπίτι της. Ωραία. Τόσο δύσκολο ήταν. Με μένα τι θα κάνετε. Αφήστε με. Τιμωρήστε με. Μην με αφήνετε άλλο. Μπαου. Δεν θα σε τιμωρήσω άλλο. Αντιθέτως, θα σου κάνω ένα δώρο. Θα σε στείλω να δουλεύεις μέρα νύχτα στη φάμπρικα και τα λεφτά που θα παίρνεις θα πηγαίνει εξ ολοκλήρου σε αβαθοργίες και στην οικογένειά σου. Όχι, κύριε Λέντα, κύριε Γιούδα, σας εγκλεπαρώ. Πυροβολήστε με, με συγχωρέψτε με και ρίξτε μου τώρα, αλλά σας παρακαλώ. Μην με στείλετε να το δώσω στην φάμπρικα, όχι δουλειά. Γιατρέ, 1000 συγγνώμη για την καθυστέρηση, αλλά καθώς οδηγούσα, ένα παρκαρισμένο ασθενοφόρο έπεσε πάνω μας. Έλα, Ιβόνη. Ναι, εδώ με τη γιατρό είμαι. Όλα καλά με το Γιάννο με την ασφαλιστική? Μην γκρινιάζεις, Ιβόνη. Πάρε το Γιάννο και ελάτε. Ένα μεμονωμένο περιστατικό ήταν. Όπως και το 92 στην ανηφόρα στην Τίνο που για να την ανέβεις με το νοικιασμένο Φτάνει. το κίνητο. Σε βάζω σε ανοιχτή ακρόαση. Πείτε μας, γιατρέ Ριρίκα Ρέντι, γνωρίζετε κάποιον καλό οίκο τελετών? Σπάνια που ήσουν. Ύστερα από τόσες ώρες στο χειρουργείο, η κυρία Τσάπαλου είναι περδίκη. Μα πώς θα ζήσει αφού πυροβόλησε την καρδιά της? Η κυρία είχε δίκιο. Η Δόμνα είναι σπάνιος άνθρωπος γιατί έχει σπάνια καρδιά. Ανήκει στο 1%. Του 1%. Του 1%. Εντάξει, μην το χέσουμε κιόλας. Η Δόμνα ανοίξει το 99%. Να λέμε και καμιά αλήθεια. Άντε τώρα. Αφεντικά και δούλοι ίδιες κατά γυναίκαμε ούλοι. Μα αφήστε με να ολοκληρώσω. Η Δόμνα Τσάπαλου ανήκει στο 1% του 1% του 1% του πληθυσμού που έχουν γεννηθεί με την καρδιά από την άλλη μεριά. Όταν την ανοίξαμε να της αφαιρέσουμε τη σφαίρα, είδαμε ότι η καρδιά της ήταν από την άλλη μεριά. Οπότε ήταν θέμα λίγων ωρών ώστε να την αφαιρέσουμε. Άδικα δεν την ανοίγαμε τόσο καιρό και ήταν σε κόμμα. Μα δεν τις κάνατε ακτινογραφίες. Τι λέτε, γιατρέ? Ναι, μα τις κοιτούσαμε από την ανάποδη. Τι πράγματα όμως μπορούν να γίνουν από μία λάθος διαπίστωση. Δηλαδή, η Δόμνα θα ζήσει? Μάλιστα, θα ζήσει. Σε λίγες ώρες μπορείτε να την πάρετε. Ωραία, γιατί έχουμε να πεταχτούμε κάπου πριν την πάρουμε. Βίλη, έλα. Και αυτή τη φορά θα οδηγήσω εγώ. Θα επιστρέψουμε σε λίγο. Ποιος είναι? Άνοιξε, θεία, μια ενημέρωση για το ίντερνετ. Μια στιγμή, έρχομαι. Βίλιε, εσύ με ξεγέλασες. Ακριβώς. Αυτά συμβαίνουν όταν δεν ενημερώνεσαι για την προστασία σου. Το λοιπόν, τα ξέρω όλα, πάρε τσάντα, πάμε στο τμήμα. Βοήθεια! Βοήθεια! Μα ποιος φωνάζει βοήθεια? Από την κουζίνα σου ακούγεται. Κανένας. Σε λίγο θα μας πεις ότι κρύβεται και άνθρωπος να του λάψει της κουζίνας. Πάμε αμέσως στο τμήμα. Βοήθεια! Είμαι στην κουζίνα! Πάω να δω. Θεανό. Κακιά γιαγιά μου με απήγαγε μετά το γάμο της Διόλης Λέοντα και με έβαλε να γράψω γράμμα ότι πήγα στο εξωτερικό να βρω τον έρωτα. Η αλήθεια όμως είναι ότι με κούρεψε και με έκλεισε εδώ για να με καταστρέψει, γιατί αρνήθηκα να πάρω το μέρος της. Πολύ χαίρομαι που τελικά ζεις, Δόμνα. Για να σας πω την αλήθεια, κι εγώ χαίρομαι. Δηλαδή μετάνοιες που έκανες την απόπειρα και δεν θα ξανακάνεις. Κυρία Ούρση μου, στην αρχή πήγα να σκοτωθώ. Αλλά μετά λέω γιατί να σκοτωθώ, εγώ θα σκοτώσω τον Αλέκο και τη Γριά. Έτσι όπως πήγαινα, βέβαια είδα μια κατσαρίδα και πήγα να την πυροβολήσω. Αλλά η σφαίρα εξωστραγγίστηκε και βέβαια μετά το μετάνιωσα που πήγα να το σκοτώσω γιατί θυμήθηκα ότι είμαι και πολύ καλή χριστιανή. Ώρες νιώθω πως είσαι πιο cringe και από εμένα. Slay! Ναι. Λοιπόν, Δόμνα, τώρα που είσαι πλέον και εσύ εντελώς υγιής, θέλουμε να συζητήσουμε κάτι. Ξέρεις, εμείς οι δύο δεν θα είχαμε γνωριστεί αν δεν είχαμε πάει στο νοσοκομείο, οπότε σου χρωστάμε. Κύριε Γιάννο, θα προκύψει. Πήγαμε να παντρευτούμε που λες, αλλά δεν ξέραμε καλά όλη τη διαδικασία και δεν έγινε το μυστήριο. Αλλά καλύτερα πιστεύω.
Ναι, συμφωνώ απόλυτα. Αφού να φανταστείς ζητήσαμε από ένα ψάλτη να μας παντρέψει. Ενώ στην πραγματικότητα από ένα άτομο πρέπει να το έχουμε ζητήσει. Α, ναι, ποιο? Εσύ, Δόμνα, εσύ φυσικά θέλουμε να μας παντρέψεις. Τι λες, δέχεσαι να ανεβάσω story? Μα αν δεν παντρέψω εγώ το φίλο μου, τον κύριο Γιάννο, ποιος άλλος θα το κάνει? Φυσικά και δέχομαι. Πολύ χαίρομαι, πολύ χαίρομαι. Εσύ τι κάνεις, πώς πάνε τα γυρίσματα? Ποια γυρίσμα? Σωστά, εσύ δεν ξέρεις. Η Δόμνα από τότε που ξύπνησε από το κόμμα αποφάσισε να αλλάξει τη ζωή της, να τα αφήσει όλα πίσω και να κάνει μια νέα αρχή. New life, new me. Ναι. Και τι αρχή θα κάνεις, Δόμνα? Δεν θυμάσαι πως κι εγώ στην Ελλάδα ήρθα για να κάνω reality τη ζωή μου. Αλλά τελικά γνώρισα εσένα και τα άφησα όλα πίσω. Αλλά τελικά θα το κάνω με τη Δόμνα που είναι και icon. Και το δέχτηκε. Το δέχτηκες. Ναι, σήμερα μονταρίστηκε το τρέιλερ μου. Να το δείτε στο mini channel. Πω, πολύ γρήγορη διαδικασία. Στην Ούρση Τάπ μιλάς. Μπαμ στείνονται αυτά. Κουμπάρα μου. Κουμπάρε! Στα τελευταία νέα, η Θένα Βέρμου συνελήφθη από την αστυνομία για τις παράνομες πράξεις της. Σήμερα το πρωί την επισκέφτηκαν τα εγγόνια της στο κελί της, τα οποία μάλιστα ήθελε να καταστρέψει. Ο Μάριος Βέρμος, που τον έστειλε μούτσο στα καράβια και έγινε γνωστός μέσα από την εκπομπή της Μανίτας Μπάνια, η Θενό Βέρμου, που την είχε στείλει να ξενοπλένει στους Λέοντες και μάλιστα τον τελευταίο καιρό την είχε κλειδωμένη σε ένα ντουλάπι της κουζίνας, και ο Ιώσιπος Βέρμος που εστάλει ψυχοπαίδη των Λεόντων, μετά τον θάνατο των πλουσίων που τον έστειλε η γιαγιά Βέρμου. Με τη βοήθεια της τεχνολογίας θα δούμε τι συζήτησα. Εδώ βλέπουμε πως η Θεανού Βέρμου εισέρχεται στο χώρο του επισκεπτηρίου και αντικρίζει απέναντί της τα τρία της εγγόνια. Τι θέλετε εδώ? Ήρθα για να σε καμαρώσω. Ήθελα να σε δω πολλά χρόνια μέσα στα κάγκελα για αυτό που μου έκανες. Και να, που έφτασε η στιγμή. Δεν σου μιλάω. Τι να πεις άλλωστε? Έχασες. Μπορεί να μην το λες, αλλά το ξέρεις μέσα σου. Εμείς είμαστε έξω και εσύ είσαι μέσα στα κάγκελα. Πάνω που νόμιζες ότι μας κατέστρεψες. Χα! Επιτέλους, κακιά γιαγιά, σε κατέστρεψε εγώ και η αδερφή μου. Μα, όχι, δεν μπορεί. Όχι, αφού η Δόμνα πέθανε. Κάνεις λάθος. Η Δόμνα ζει. Τα κατάφερε και επιβίωσε. Έχω πίσω τη φίλη μου. Κι εγώ τον ανεκπλήρωτο εφηβικό μου έρωτα. Ενώ εσύ δεν έχεις κανέναν. Ούτε καν τον Αλέκο. Εκείνος βρίσκεται στο νοσοκομείο με πολλαπλά τραύματα και κάρτα ενσύμων. Κι εγώ δεν είμαι πια μουτσός, γιατί έγινα influencer χάρη στη συμμετοχή μου στην εκπομπή της Μανίτας Μπάνια. Δηλαδή καταφέρετε να με καταστρέψετε? Όχι, όχι, δεν μπορεί, δεν μπορεί. Ωραία ήτανε. Μου έλειψες Διόλη. Και εμένα μου έλειψες. Χριστέ μου, σε τι κόλαση ζω. Αυτό που έγινε ήταν λάθος, Βίλιε. Δεν πρέπει να ξαναγίνει. Ήταν λάθος? Ναι. Δηλαδή, κάνουμε ό,τι κάνουμε και ξαφνικά μου λες ότι ήταν λάθος. Δηλαδή, τι σήμαινε αυτό που έγινε για εσένα, Διόλη? Τι θες να πεις, είναι προφανές. Με χρησιμοποίησες, Διόλη. Ωραία λοιπόν. Ωραία λοιπόν. Αφού με χρησιμοποίησες, δεν θα ξαναγίνει ποτέ. Φεύγω. Φεύγω. Φίλιστα, δεν το εννοούσα. Αλλά τι Διόλη, τι? Αλλά είμαι με τον Πόλιο πια. Δεν μπορούμε να σμίξουμε ξανά. Κι ας ξέρω ότι είσαι στο λιμάνι. Για πώς ακόμα δεν λες αυτά τα ψέματα? Σε πόσους κομμάτρες έχεις πει όλα αυτά και τα λιμάνια? Σου το ορκίζομαι, με σένα ήταν αλλιώς. Το αληθινό μου λιμάνι ήσουν, είσαι και θα είσαι εσύ για πάντα. Γιατί τι είμαι εγώ? Τι είμαι εγώ? Είμαι μια πολυτελής μαούνα που ξεκίνησε το μακρύ ταξίδι της ζωής. Μιας που το κύριο λιμάνι και ναυπηγείο της, εσύ Βίλιε, έφυγες για 10 χρόνια. Είμαι μια μαούνα που καραβοτσακίζεται μέρα με τη μέρα πιο πολύ και έψαχνε κάπου να δέσει, να ξαποστάσει το κουρασμένο της φουγάρο. Και οι άλλοι άντρες, λιμάνια δεν τους έλεγες? Ο Χάρης ήταν μια μικρή προβλήτα που ξαπόστασα από το μακρινό ταξίδι της Χειρίας. Ο Πόλιος ήταν ένας μόνος
που έριξα μια άγκυρα για να σωθώ από τις κακοχίες των βάναυσων κυμάτων και χαστούκιών που μου έδινε η μοίρα. Αλλά μόλις πριν λίγο, πάνω στην κρεβατοκάμαρα, που ο φάρος σου ξεπρόβαλε και χάραξε τον δρόμο, άρχισα να μπαρκάρω για να δέσω εκεί που ανήκω, σε σένα. Θέλεις να πεις ότι είσαι ένας σύγχρονος Οδυσσέας που ο Ποσειδώνας του θανάτου μου σ' ανάγκασε να περιπλανιέσαι σαν ναυαγός στις θάλασσες της χώρας και που αντάλλαζες φιλιά και αγκάλες με κύρκες και σιρήνες, αλλά αυτό που θέλεις πάντα είναι να γυρίσεις πίσω στην Ιθάκη σου και στην Κερατού την Πινελόπη σου, δηλαδή σε μένα. Λες δηλαδή Διόλη ότι είμαι η Ιθάκη σου στη φουρτούνα της μοίρας? Είσαι ό,τι είναι η Βύση για τον Καρβέλα, ό,τι είναι ο Μπακαλιάρος για τη Σκορδαλιά, ό,τι είναι η παραπληροφόρηση για τα ελληνικά μου μουέ. Το αποφάσισα. Θα ζητήσω απόψε κιόλας από τον Πόλιο να χωρίσουμε. Και ήταν τόσο ζωντανό, μα τόσο ζωντανό το όνειρο αυτό. Και είμαι προβληματισμένη, γιατί εμένα τα όνειρά μου βγαίνουν. Και αν τα ξαναφτιάξουν αυτοί οι δύο, θα έρθουν τα πάνω κάτω στον Νίκο. Και ήδη φοβάμαι ότι ο Γιάννος και η Άντζελα θα τον εγκαταλείψουν τον Νίκο. Γιατί ο πρώτος παντρεύεται και η δεύτερη... Αχ, δεν θυμάμαι, το ξέχασα! Το ξέχασε. Πω, δεν είμαι σε φόρμα σήμερα. Πω, πάλι θα βραδιάσουμε για να τελειώσουμε. Θέλω να σου πω κάτι πολύ σημαντικό, Πόλη, που αφορά εμάς. Διόλη, και εγώ θέλω να σου πω κάτι σημαντικό. Πολύ, τόσο καιρό ψάχνω να βρω ένα προτέρημα που έχεις. Αλλά τελικά καταλήγω να διαγράφω τι προτερήματα δεν έχεις. Όπως για παράδειγμα την υπομονή να ολοκληρώσει κάποιος αυτό που ξεκίνησε να πει πρώτος και ύστερα να μιλήσεις εσύ. Κόπασε την καταιγίδα επιθέσεων που ετοιμάζεις για ακόμα μια φορά να μου ρίξεις. Βίλιε. Έννοια σου και θα δεις τι καταιγίδα σου επιφυλάσσω σε μισό λεπτό. Πάψε, Βίλιε, θα μιλήσω εγώ τώρα. Πόλη, ο Βίλιος και εγώ αποφασίσαμε να συνοδέψεις εσύ την Ιβόνη αύριο στην επιστροφή της. Ο Χριστός και η Παναγία! Θα πάτε στο αεροδρόμιο. Θα περιμένεις να επιβιβαστείς στο ιδιωτικό τζετ και αν θέλεις μπες και εσύ στο τζετ και κάνε τις παρέα μέχρι να φτάσει. Όχι, Θεέ μου, όχι! Συγχώρεσέ με. Αχ, νομίζω πως θα βάλω τα κλάμα. Τα πρώτα 10 χρόνια είναι δύσκολα με την Ιβόνη. Μετά συνηθίζεις. Θα πηγαίνα εγώ, μα εφόσον η Διόλη επέλεξε εσένα ως επίσημο σύντροφό της, πρέπει να αναλάβεις και κάποιες ευθύνες. Δεν το πιστεύω τώρα, αλήθεια! Ναι, αλήθεια. Εγώ δεν πρόκειται να πάω μαζί της και να την ακούω να μουρμουράει για τον πεθερό μου όλη την ώρα. Δεν το πιστεύω. Τι μαρτύριο θα υποστώ πια. Αλλά για μια στιγμή. Δεν μπορώ να την πάω εγώ αύριο στο αεροδρόμιο. Τι! Αποφασίσαμε με την Άντζελα να φύγουμε για Θεσσαλονίκη αύριο. Αύριο! Αύριο θα φύγει και ο Γιάννος με την Ούρση. Τι πράγμα! Παναγία μου! Σας τρόμαξα, Συγγνώμη, δεν το ήθελα. Καθάριζα εδώ πίσω από τον καναπέ και μου έφυγε το ένα ακουστικό και άκουσα τι λέγατε. Πολύ στεναχωριέμαι που θα διάσει αυτό το σπίτι. Αλήθεια! Κύριε Πόλη, μην εγκαταλείπετε κι εσείς τον Νίκο. Άρα και θα τελειώσει ποτέ αυτή η παροδία που ζούμε? Δεν νομίζω, Βίλια. Αυτός ο οίκος πάντα θα ζει συμφορές. Μα, γιατί θέλετε να φύγετε? Γιατί θέλετε να φύγετε από το σπίτι? Γιατί θέλετε να... Δόμνα, θα φύγουμε. Δεν μπορεί να γίνει κάτι για να αλλάξετε γνώμη. Όχι, Δόμνα. Όχι. Να προσέχετε και οι δυο σας. Να προσέχετε. Τι φάση, Δόμνα? Είναι συγκίνητη και το ξέρεις. Καλά, ένα business trip αυθημερών θα πάμε για να δούμε αν αξίζει να μπαζώσουμε τον γλυκό τον πύργο.
Θα δωρήσεις πολλά ρούχα από ό,τι καταλαβαίνω, Καλή σκέψη δεν είναι? Αφού δεν τα φοράω που δεν τα φοράω, γιατί να μην τα δώσω? Βιόλη, πιστεύεις ότι... Τι κάνεις εκεί με αυτό το παντελόνι? Αυτό το παντελόνι είναι δικό μου. Γιατί να το δώσεις? Θα το δώσω, γιατί δεν σου κάνει. Μα αν ξαναπάρεις 30 κιλά, θα σου το φέρω πίσω. Δεν καταλαβαίνεις. Αυτό το παντελόνι έχει τεράστια συναισθηματική αξία για εμένα. Και γι' αυτό το είχε σαν πατσαβούρι στην ντουλάπα. Λοιπόν, το ρούχο θα δοθεί. Τελείωσε. Ναι, αλλά αν... Βίλιε, τελείωσε. Τελείωσε. Τον εγκαταλείπει και αυτή. Γιατί, Θεέ μου, μας στέλνεις ακόμα αυτή τη δοκιμασία? Γιατί τώρα πάνω απ' όλα άρχισαν να παίρνουν το δικό σου δρόμο? Τους στέλνεις για αυτή τη δοκιμασία? Γιατί η μοίρα να διασπάσει τον Νίκο? Γιατί? Μόνο με 70. Είμαι η Δόμνα και είμαι μια βασανισμένη γυναίκα. Μα πάνω απ' όλα είμαι γυναίκα. Με βλέπεις να σιδερώνω και έρχεσαι να με ενοχλήσεις γιατί? Το ότι είμαστε δίδυμες δεν σημαίνει ότι μοιάζουμε, εγώ είμαι όμορφη. Αυτά τα καταπληκτικά... Και να βάζω περισσότερη μάσκαρα. Βγαίνουν σε 3 υπέροχα σχέδια και με την προνομιακή τιμή των 24 λεπτό μπορείτε να τα αποκτήσετε τέρμα πια σε ένα σώμα. Καλή μου Δόμνα, πάλι κλαις. Κλαίω γιατί άκουσα την κουβέντα σας, κυρία. Γι' αυτό, για εσάς, για τον Κύριο. Μα μια ζωή, Δόμνα. Ο Βίλιος αντιμετώπιζε τους αποχωρισμούς με αυτόν τον τρόπο. Θα του περάσει. Μα γιατί, κυρία? Γιατί δεν μπορεί κάποιος να φορέσει ένα ρούχο που δεν του χωράει, Δόμνα. Γι' αυτό. Πρώτη φορά ακούω αυτή την παρομοίωση. Αχ, δεν θα μου αλλάξει γνώμη, Δόμνα. Έλα, Γιάννο μου, φτάσατε κιόλας. Έφτασαν. Δηλαδή έφυγαν. Πώς τον τόνου, σε παρακαλώ? Ναι, έλα, πάρ' τη Δόμνα, Γιατί, κύριε Γιάννο, γιατί δεν αποχαιρετήσετε τουλάχιστον τον πατέρα σας πριν φύγετε? Δεν χρειαζόταν. Δώσε μου λίγο τη μητέρα τώρα. Ναι, πες μου. Όχι, Γιάννο, τα μάζεψα όλα και τώρα ξεκινάω να φύγω. Εντάξει, μητέρα, θέλω να σου πω πως έλεγξα τα έγγραφα που μου ζήτησες και δεν βρήκα κάποιο πρόβλημα, οπότε μπορούμε να συνεχίσουμε με την εξαγορά του νησιού. Ωραία, παιδί μου, οκ. Το παντελόνι του πατέρα το βρήκες? Το πήρε πατριωτικά και έχει κλειδωθεί στην κρεβατοκάμαρα. Αχ, αυτό το δέσιμο του πατέρα με αντικείμενα που δεν χρειάζεται. Καλά, τέλος πάντων, και κάτι άλλο θέλω να σου πω. Εντάξει, καλά να περνάτε, φιλιά. Να πηγαίνω κι εγώ. Να πάτε? Πού να πάτε τέτοια ώρα? Έχει περάσει πολύ ώρα, θα αρχίσει να σκοτεινιάζει. Ακριβώς, και γι' αυτό πρέπει να βιαστώ κιόλας, Δόμνα. Μα, θα φύγετε κι εσείς και θα μ' αφήσετε? Έχει περάσει η ώρα, αρχίζει και σκοτεινιάζει. Και σκιάζομαι εδώ πέρα μόνη μου, σε τόσο μεγάλο σπίτι. Και θα μπαίνω μόνη μου με τον κύριο Βίλιο. Και άμα
δεν ανοίξει την πόρτα του? Άμα κλειδωθεί μέσα και μείνει μόνος του και δεν ανοίγει? Αν... Δεν μπορείτε να φύγετε και να μ' αφήσετε μόνη μαζί του? Φοβάμαι ότι θα κάνει καμία τρέλα. Μην είσαι υπερβολική, Δόμνα. Τίποτα δεν θα κάνει. Το πολύ πολύ σε μια ώρα να το έχει ξεχάσει. Καλή μου Δόμνα. Γεια σου. Στα χέρια σου κρατιέται η τύχη αυτού του οίκου, Θεέ μου. Στα χέρια σου. Τι συμβαίνει εδώ? Γιατί είναι στρωμένο το τραπέζι? Εντολή του αφεντικού. Παρήκλει να ετοιμάσουν πλουσιοπάροχο δείπνο και τη λέει απόψε είναι γιορτινή βραδιά. Είστε όλοι με τα καλά σας σε αυτό τον οίκο. Τι γιορτές και αιδίες μου τσαμπονάς τόση ώρα. Σε άλλο οίκο ζεις, εσύ δεν ξέρεις τι γίνεται εδώ μέσα. Ο Γιάννος με την Ούρση σηκώθηκαν και έφυγαν σήμερα το πρωί. Ο Πόλος με την Άντζελα επίσης. Η κυρία Βιόλη έφυγε. Το ξέρω, αλλά ο κύριος Βίλιος είπε. Δεν με νοιάζει τι είπε ο κύριος Βίλιος. Ξεστρώστε το τραπέζι αυτή τη στιγμή. Τι συνέβη, Δόμνα? Τι έγινε, τι έπαθες? Γιατί φωνάζεις? Κύριε Βίλιε, δεν μπορεί να ζητήσατε εσείς να ετοιμαστεί το δείπνο για τόσα άτομα απόψε? Μα βέβαια, εγώ το ζήτησα. Απόψε θα μαζευτεί όλη η οικογένεια. Είχαμε πάρα πολύ καιρό να βρεθούμε όλοι μαζί και σκέφτηκα να οργανώσουμε μια μικρή γιορτή. Άντε, πήγαινε πες τους να φέρουν το φαγητό. Κύριε Βίλιε, κάτι έχετε πάθει. Δεν είστε καλά. Αστείευεσαι. Ποτέ δεν ήμουν καλύτερα. Είναι η πιο ευτυχισμένη μέρα της ζωής μου. Απόψε μετά από τόσο καιρό θα είναι όλος ο οίκος μαζεμένος στο τραπέζι. Μα, πώς να σας το πω, δεν υπάρχει κανένας εδώ. Δεν υπάρχει κανένας? Τι λες, Δόμνα? Για κοίτα στη σκάλα. Τους είδες? Ποιους? Αυτούς. Τα παιδιά μου. Δόμνα, δεν είναι πολύ όμορφα τα παιδιά μου? Κύριε Βίλι, είναι πολύ όμορφα τα παιδιά σας. Έχουν πάρει από τη μητέρα τους. Η Βιόλη είναι μια πανέμορφη γυναίκα. Μα μη στέκεστε. Ελάτε στο τραπέζι. Νόμιζα ότι το απόλυσε. Προς το πάνω μέρος της σκάλας. Να δεις που τελικά λάθος κατάλαβα και δεν είχαν πρόθεση να αφήσουν ποτέ τον Νίκο. Δόμνα, τι κάθεσαι? Βάλε μας σαμπάνια.
Ο Πόλειος δεν θα έπρεπε να έχει γυρίσει? Έπρεπε, αλλά τελικά πήγε την Ιβόνη στο αεροδρόμιο και δεν έχει γυρίσει ακόμα διότι η πτήση είχε καθυστέρηση. Μα γιατί δεν έπαιρνε ένα από τα τζετ σου, πατέρα? Ωραία τη χειρίζεται ο Γιάννος πάντως, ούτε 3 ώρες καθυστέρηση δεν είχε πτήση της γιαγιάς. Φτάνει. Θέλουμε να σας ανακοινώσουμε κάτι. Αποφασίσαμε με την Ούρση μετά το γάμο μας να εγκατασταθούμε πλέον μόνιμα εδώ. Α, και εγώ το ίδιο αποφάσισα. Αχ, τι ωραία! Άρα θα παίξετε κι εσείς στο reality μου. Η Διόλη. Αλήθεια, τι είναι αυτό το τάμπλετ? Ο Πόλειος μου ζήτησε να τον βγάλουμε σε παράθυρο για να μην χάσει τη στιγμή. Α, ωραία. Γεια σας, κυρία. Ναι, Γιάννο, κάτι πρέπει να γίνει με την αεροπορική σου. Εγώ έτσι πρόμο στα stories μου δεν τη βάζω. Να σας πω, μιας και είστε όλοι μαζεμένοι, πειράζει να κάνω κανένα γύρισμα στην πισίνα με μία φίλη μου, είναι για το reality. Τι άλλο μας μένει πια να ζήσουμε σε αυτό τον Νίκο. Ποτέ δεν ξέρεις, Άντζελα, τι μπορεί να μας επιφυλάξει η μοίρα. Γι' αυτό, παιδιά μου, τώρα που προλαβαίνουμε μέχρι το επόμενο χαστούκι, θα ήθελα να κάνω μια πρόποση. Είμαι απίστευτα συγκινημένος και συνάμα χαρούμενος για αυτή τη βραδιά. Μια βραδιά που όλοι μας καταφέραμε να φορέσουμε τα καλά μας και να καθίσουμε στο τραπέζι. Είναι άθλος να βάλετε τα καλά σας και να φάτε. Έλα από εδώ. Μέσα σε όλα αυτά τα χρόνια στον Νίκο ζήσαμε πολλά. Δοκιμάστηκαν σχέσεις, φιλίες, ήρθαν νέοι άνθρωποι, έφυγαν οι παλαιοί, δοκιμάστηκαν συναισθήματα, ανατράπηκαν φιλίες. Άνθρωποι που νομίζαμε πως τους ξέρουμε καλά μας έδειξαν ένα πρόσωπο που ποτέ δεν περιμέναμε να δούμε. Το επόμενο πρωινό θα είναι η αφετηρία μιας νέας διαδρομής για όλους μας. Το αύριο θα αρχίσει να υποδέχεται τα θεμέλια για τις νέες μας περιπέτειες. Περάσαμε αρκετά δύσκολα τα τελευταία χρόνια, δεν το αρνούμε. Αλλά είμαι τόσο ευτυχισμένος που ο οίκος που δημιούργησα μαζί με τη μητέρα σας περιλαμβάνει όλους εσάς που χαλάει όλο το δράμα. Διόλη, σε ευχαριστώ πάρα πολύ που κράτησες αυτό τον Νίκο ζωντανό τόσα χρόνια. Παρακαλώ. Ας πιούμε λοιπόν. Ας σηκώσουμε όλοι τα ποτήρια μας και ας τα τσουγκρίσουμε. Για να γιορτάσουμε αυτόν που παρόσες διαφορές έχουμε μας κρατάει ενωμένους. Τον αμύθιτο πλούτο. Γιατί στον κόσμο που ζούμε, μονάχα αυτό έχει σημασία. Και σας το λέω εγώ που ξέρω, που πέρασα τόσα πολλά με την υγεία μου. Κάλιο υγιείς και πλούσιοι, παρά άρρωστοι και φτωχοί. Στην υγειά σας. Πιο κακιά να είναι, μην είναι. Η πιο δόλια είναι. Επειδή είμαι σε δουλειά. Αυτή θα καταστρέψει. Όχι, η δόμνα πρέπει να είναι το ψάρι. Ναι. Και να σε παντρευτώ στο πίτσι φιτίλι για να μην χάσει το όνομά μου και συνάμα τον πλούτο μου. Άιπα. Ήρθες αυτή φωτεινή. Σκέψου κάτι άλλο. Μπροστά μπορείς να πας. Που σου προκαλεί έρωτα. Σιγά ρε μαλάκα, μην την δείξεις. Τι έχετε? Θα σας φιλεί. Ρε πήγε και λακκιά. Εμείς πάμε λίγο πάνω, ναι.
βρίσκεται έξω από το κατόφλι του οίκου μας? Βρίσκεται το κουτί. It's a wrap. Κυρίες και κύριοι, αυτή ήταν η Δόμνα. Μην κολλησιεργούμε. Προκόπη. Έφερες το πόρισμα. Τι? Έχεις εκμεταλλευτεί την Ντέμπορα. Ναι, δεν έκανα commit. Λοιπόν, ναι, Ραφές. Αυτός αγοράζει 2 νησιά όταν τελειώσει Πανελλήνιες. Στο καθένα 2 νησιά, έτσι. Όχι ένα και ένα. Ας εκεί στη σκάλα. Τώρα μη σηκώ, εκείνη η σκάλα. Ναι, η κρεμαστή είναι μόνο σκάλα. Κάνε ένα άλμα καθώς ουρλιάζεις. Και πέσε.